ελληνικά ιδανικά. Εντάξει. Πάρα πολύ εύκολο ακούγεται, έτσι δεν είναι? Και όμως είναι ίσως το δυσκολότερο πράγμα που θα μπορούσαν να καταφέρουν ποτέ οι σύγχρονοι Έλληνες. Κάποια στιγμή είχα μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνομιλία με έναν φίλο ο οποίος σπουδάζει ιστορία. Εύχομαι να τελείωσε, γιατί έχω να τον δω και καιρό από έκτοτε. Λοιπόν, τον είχα ρωτήσει, οι Έλληνες όχι να αποκτήσουμε ξανά τα ίδια ήθη και όλα αυτά, γλωσσικά θα μπορούσαν να ξαναγυρίσουν στην αρχαία Ελλάδα, δηλαδή στο επίπεδο των αρχαίων Ελλήνων? Όχι, μου απάντησε. Όχι, διότι πρώτα θα έπρεπε να επανεκπαιδευτούν όλοι μα όλοι οι καθηγητές, οι δάσκαλοι, οι διδάσκαλοι και γενικά όσοι κάνουν μέχρι και φροντιστήρια στα παιδιά, και μετά θα έπρεπε να αναδιοργανωθεί η ελληνική κοινωνία. Θα μου πεις, ο αδερφός σου Γιάννη σου είπε κάτι για τους Εβραίους, ότι δηλαδή το 46-47 οι Εβραίοι ξαναδημιούργησαν εκ του μηδενός το Ισραήλ και τη γλώσσα τους, η οποία ήταν άφαντη. Ξέρετε, ήταν σκόρπιοι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Κι όμως, τι έκαναν? Έβαλαν κάτω τους καλύτερους τους δασκάλους, καθηγητές, εκπαιδευτές και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και είπαν, θα το ξαναφτιάξουμε όλο το αφήγημα από την αρχή. Τα καταφέρανε? Τα καταφέρανε. Και τη γλώσσα τους πήραν, όλα τους τα ιερά τα κείμενα, οτιδήποτε είχαν διαθέσιμο, το βάλαν στόχο, και όπως βλέπετε έκτοτε το Ισραήλ σε μια άκρος εχθρική ζώνη καταφέρνει και επιβιώνει και με το παραπάνω κιόλας. Μην ξεχνάτε ότι όλες οι τεχνολογίες και όλες οι εταιρείες υπερπροστασίας παροχών βρίσκονται, ηλεκτρονικών παροχών, συγγνώμη, το παρέλειψα, βρίσκονται σήμερα στο Ισραήλ, όχι στην Ελλάδα. Και πηγαίνουν εταιρείες και κλείνουν deal δισεκατομμυρίων δολαρίων με τους Ισραηλινούς για παροχή προστασίας από διάφορα κακόβουλα λογισμικά. Και όχι μόνο. Τι είπατε? Ακριβώς. Ένα κράτος το οποίο ιδρύθηκε 120 χρόνια περίπου μετά από το ελληνικό. Και το σημερινό μου το βίντεο είναι απάντηση σε όσους πριν λίγες μέρες είπαν, με πολύ μεγάλη έτσι έπαρση και αλαζονία και αφθάδεια, σιγά, και τι τα θέλουμε τα αρχαία ελληνικά? Ακούστε, σιγά, και να μιλούσαμε αρχαία ελληνικά, τι θα άλλαζε? Αυτό πάνε και πες το στους Ισραηλινούς. Τι θα άλλαζε? Μάγκα. Οι Ισραηλινοί που μέσα σε 70 χρόνια κατάφεραν και ξεπέρασαν όλες σχεδόν τις σύγχρονες οικονομίες, όλες τις σύγχρονες τεχνολογίες όλων των λαών σχεδόν της γης. Μια χώρα η οποία απειλεί τους πάντες συνεχώς και δεν μασάει να είναι σε εμπόλεμη σύραξη σχεδόν ταυτόχρονα με ένα σωρό γειτονικούς λαούς, Παλαιστίνιους, Λιβανέζους και ούτω καθεξής. Καλά, δεν συζητάμε καν για το Ιράν, έτσι, το πόσο εχθρικά βλέπει το Ισραήλ. Άρα λοιπόν, όλοι εσείς που λέτε ότι και να μιλούσαμε καλύτερα ελληνικά, που εσύ θετικέ τα ελληνικά τα χαρακτηρίζεις ως όπλο, εγκεφαλικό όπλο, τι θα γινόμασταν δηλαδή? Εγώ δεν σας είπα ότι θα γινόσασταν όλοι οι καθηγητές του Χάρβαρντ, εννοείται? Όλοι? Σας το είχα πει, ήμουν ξεκάθαρος. Όχι φυσικά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σε προσωπικό επίπεδο εσείς δεν θα ήσασταν καλύτεροι από τον προηγούμενο εαυτό σας.
Μας έδειξαν τον δρόμο οι Ισραηλινοί. Εμείς τι κάνουμε? Τον ακολουθούμε? Όχι φυσικά. Διότι πάντοτε το παίζουμε εξυπνάκηδες, πάντοτε είμαστε εμείς οι καλύτεροι και έτσι. Και στην τελική τι γίνεται? Άλλοι αναπτύσσουν τις υπερτεχνολογίες. Οι δικοί μας επιστήμονες φεύγουν δυστυχώς στο εξωτερικό. Οπότε επανερχόμαστε στην πρώτη ερώτηση. Μπορεί η Ελλάδα να επιστρέψει έστω γλωσσικά εκεί που ήταν? Φυσικά. Φυσικά και μπορεί. Δηλαδή μέχρι το 74 είχαμε καθαρεύουσα και ξαφνικά δεν την έχουμε? Μέσα σε 50 χρόνια είμαστε ανίκανοι να μιλήσουμε ελληνικά? Σήμερα, όπως βλέπετε, τα σχόλια θα τα έχω ανοιχτά κάτω από την περιγραφή και θα ήθελα όσοι έχετε συνδεθεί στην εκπομπή τώρα να μου γράψετε σχόλια τι πιστεύετε. Μπορούν οι Έλληνες να επιστρέψουν? Είναι καταδικασμένοι? Ένα, το γλωσσικό το ζήτημα. Και για ποιο λέω το γλωσσικό το ζήτημα το αναφέρω πρώτο? Διότι πάρα πολύ απλά ξεκινάς από αυτό. Αν θέλεις μετά να αποκτήσεις και κάποια συγκεκριμένα, όχι όλα, συγκεκριμένα ήθη, πρέπει να κάνεις το επόμενο βήμα. Αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να προηγηθεί, εννοείται, θα πρέπει να προηγηθεί η γλώσσα. Χωρίς τη γλώσσα καταρχάς δεν θα μπορούμε να καταλαβαίνουμε τα κείμενα που θα διαβάζουμε. Ακόμα και εγώ ο ίδιος δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Ο αδερφός μου που είναι 43 και διαβάζει ολόκληρη ζωή, μια ολόκληρη ζωή, τι μου λέει? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το καταλαβαίνετε? Του λέω, άμα σου δώσω να διαβάσεις Πλάτωνα, έτσι, τα καταλαβαίνεις όλα? Και μου λέει όχι. Καταλαβαίνω το γενικότερο νόημα και ύφος, καταλαβαίνω πάρα πολλές λέξεις, αλλά όλα δεν τα καταλαβαίνω. Και φανταστείτε ότι ο αδερφός μου είναι σπουδαγμένος, δεν κάνας ό,τι να είναι, έτσι, και έχει φάει όλη του τη ζωή στα βιβλία και διαβάζοντας. Και είναι και μεταφραστής από τα αγγλικά στα ελληνικά, από τα γερμανικά στα ελληνικά. Άρα το μυαλό του δουλεύει συνεχώς πάνω στην ελληνική γλώσσα. Γιατί όταν πρέπει να κάνει μεταφράσεις πρέπει αναγκαστικά να δουλεύει και με τα ελληνικά και με τα γερμανικά και να κάνει πιο ακριβείς μεταφράσεις. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο να το πετύχει αυτό ο μέσος Έλληνας. Άρα είναι εύκολο? Όχι, δεν είναι καθόλου εύκολο. Τώρα η σημερινή εκπομπή αφορά αυτήν εδώ τη φωτογραφία, την οποία την ανέβασαν σήμερα κάποιοι φίλοι μου στο Facebook και θα ήθελα λίγο να τη σχολιάσουμε μαζί. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η φωτογραφία. Έλληνα, σήκω πάνω, δεν έχεις βοήθεια από κανένα, σου παίρνουν το χώμα σου ή σου περνούν το χώμα σου, όπως σχολίασε ένας φίλος ηρωνικά. Τώρα θα μου πεις για ποιο λόγο σχολίασε κάποιος φίλος ηρωνικά. Θα σας πω γιατί σχολίασε κάποιος ηρωνικά. Λοιπόν, διότι υπάρχουν δύο ορθογραφικά λάθη ή συντακτικά. Το πρώτο είναι Έλληνα, σήκω πάνω, δεν έχεις βοήθεια από κανένα. Λείπει ένα νι. Και θα σας εξηγήσω αμέσως για ποιο λόγο το ανεβάζω. Λοιπόν, και για ποιο λόγο το λέω. Δεν το λέω για να δυσφημίσω αυτόν που το ανέβασε. Έτσι, σε καμία περίπτωση. Ίσα ίσα εγώ πρώτος είπα ότι ναι μεν υπάρχουν δύο ορθογραφικά λάθη, αλλά εμένα σαν Γιάννη με ενδιαφέρει και μου αρέσει και το αγαπώ όταν οι άνθρωποι αναζητούν την αρχαία Ελλάδα με κάθε μέσον και με κάθε τρόπο. Ωραία. Εμένα προσωπικά. Τώρα, το αν θα κάνουν και ένα λάθος δεν σημαίνει τίποτα, άνθρωποι είναι. Άρα λοιπόν έπρεπε να γράφει βοήθεια από κανέναν. Κάτω που γράφει σου παίρνουν το χώμα σου, αν μπορώ καλά να θυμηθώ τη γραμματική, νομίζω πως το παίρνουν γράφεται με ΑΙ. Δεν γράφεται με ε, αλλιώς διαβάζεται σου περνούν. Εντάξει, λοιπόν, αλλιώς διαβάζεται σου περνούν. Άρα δεν σου παίρνουν το χώμα. Λοιπόν, και από κάτω φυσικά στο Facebook υπήρξαν μάλλον έτσι διάφορα
σχόλια. Καλησπέρα και στην Καλομήρα, καλησπέρα και σε όλους παιδιά όσους έχουν συνδεθεί. Στο τέλος θα πω και τα ονόματα των παιδιών που έλαβαν μέρος στην σημερινή ζωντανή συνομιλία. Λοιπόν, και φυσικά εντάξει, υπήρξε ένα είδος κραξίματος. Εγώ προσωπικά όταν βλέπω τέτοια φανταχτερά λάθη θα πω ότι εντάξει, λάθος εδώ, λάθος εκεί, αλλά δεν θα μπω στην διαδικασία να γίνω τοξικός. Σίγουρα το να κάνεις δηλαδή ορθογραφικά λάθη δεν θα σε βοηθήσει να κάνεις μια ανάρτηση πετυχημένη. Από εκεί και πέρα όμως, όταν προσπαθείς να κάνεις κάτι όμορφο, το οποίο σχετίζεται με την αρχαία Ελλάδα, άρα και με την ομορφιά, άρα και με την αρμονία την οποία θέλουμε στη ζωή μας, αυτό είναι κάτι που εμένα προσωπικά με εκφράζει πάρα πολύ. Αν σας εκφράζει και εσάς, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ το ελληνικό ιδεώδες. Πώς όμως με ενδιαφέρει και μου αρέσει? Ούτε με φανατισμό, ούτε με ταλιμπανισμούς, ούτε με υπερβολές. Εμένα με ενδιαφέρει τι? Η γλώσσα, η τέχνη, έτσι, γιατί όταν λέμε μας εκφράζει η αρχαία Ελλάδα, τι εννοούμε? Η γλώσσα της, οι τέχνες που είχαν, το ήθος που είχαν, η αρχοντιά που είχαν αν θέλετε, η λεβεντιά που είχαν αν θέλετε, έτσι. Όλα αυτά τα οποία σήμερα δυστυχώς λείπουν από την ελληνική κοινωνία, έτσι. Και επειδή κάποιοι είχαν αναφερθεί και στην στάση που είχαν τα 3 παιδιά του βασιλιά και είδα κάτι ποσοστά like σε ένα βίντεο μου 98%, 99%, έπαθα πλάκα, γιατί ο κόσμος, ειδικά οι γυναίκες, φάνηκαν ότι αυτό μας αρέσει. Γιατί όμως σας αρέσει? Γιατί εκπέμπει αρχοντιά, έτσι, αρχοντιά, λεβεντιά και σεβασμό. Πράγματα φυσικά τα οποία δεν υπάρχουν πλέον στην εποχή μας. Αυτό φαντάζομαι το έχετε καταλάβει. Πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι σου αρέσει να τους ακούς και τους απολαμβάνεις. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι, όπως έχουμε πει σε πάρα πολλά βίντεο, είναι άκρος extreme, δηλαδή είναι υπερβολικοί. Μέχρι και εμένα ακόμα, το έχω πει σε πάρα πολλά μου βίντεο, έτσι. Μέχρι και εμένα πολλές φορές όταν βλέπω κάποιον να υπερβάλλει και σε σχέση με την αρχαία Ελλάδα και γενικά, λέω τώρα αυτόν πώς θα τον σώσω αν έρθει κάποιος ο οποίος έχει 2 γνώσεις παραπάνω και του την πει? Δεν θα μπορέσω. Δεν θα μπορέσω να τον σώσω με τίποτα, έτσι. Λοιπόν, οπότε μερικές φορές, αν με έχετε δει σε άλλα βίντεο, προτιμώ να σιωπώ και να μην λέω τίποτα. Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα στην Ιρεβέργη, γεια σας παιδιά. Λοιπόν, έτσι, προτιμώ κάποιες φορές λοιπόν που λέτε να μην λέω τίποτα. Τώρα, το μεγάλο το ζήτημα, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα. Κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή σε ανθρώπους οι οποίοι είναι των γραμμάτων και καθηγητές. Εντάξει, ανθρώπους που εσείς ενδεχομένως ξέρετε και οι οποίοι μπορούν να μας πούν τη γνώμη τους. Μπορούμε να γυρίσουμε? Εγώ λέω όχι. Με τίποτα. Έτσι όπως βλέπω δηλαδή τους σημερινούς Έλληνες, με τίποτα. Τι με χαλάει? Με χαλάνε πολλά πράγματα, τα οποία τα έχω αναλύσει σε παλαιότερα μου βίντεο πάρα πολλές φορές. Δεν θα ήθελα σήμερα να γίνω κουραστικός. Θα ήθελα απλώς μόνο να επισημάνω ότι όταν θέλεις να πάρεις τα καλά στοιχεία της αρχαίας Ελλάδας και να πετάξεις τα άσχημα, ρε φίλε, πρώτα θα πρέπει να καταλάβεις ποια ήταν αυτά τα καλά τα στοιχεία που είχαν. Η έννοια της αρμονίας, των μαθηματικών, της γεωμετρίας, η παρατήρηση, οι φυσικές επιστήμες, η γλώσσα εννοείται, το κάλος, η ομορφιά, το ενδιαφέρον τους για τη φύση. Αυτά είναι στοιχεία που σήμερα δεν μπορείς να τα μοιραστείς με κάποιον ο οποίος είναι κολλημένος όλη μέρα στο TikTok. Δεν μπορείς. Δεν γίνεται. Δεν θα σε καταλάβει τι του λες. Πρώτα απ' όλα εσύ θα μιλάς και νομίζω ότι
μπορεί να φαίνεσαι και στον άλλον σαν εξωγήινος. Λοιπόν, Πόπι Βιολατζή. Σαν εκπαιδευτικός συμφωνώ ότι όλα ξεκινάνε από την παιδεία. Σχόλιο τηλεθεάτριας. Για τον λόγο αυτόν δεν δίνουν την παιδεία που πρέπει στα Ελληνόπουλα. Με τα αρχαία ελληνικά το μυαλό δουλεύει με άλλες στροφές. Λοιπόν, το μήνυμα, Πόπι μου, το καρφιτσώνω, μου άρεσε πάρα πολύ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου ότι δεν μπορεί να περιμένει η ελληνική κοινωνία κάτι από τα παιδιά της όταν δεν τα παρέχει σωστή παιδεία. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορούμε λοιπόν να τα ρίχνουμε όλα στους γονείς όταν η εκπαίδευση, και όχι εκπαιδευτές, γιατί οι εκπαιδευτές μας είναι μια χαρά, μια χαρά, άλλο να μην τους αφήνουν, έτσι, γιατί οι άνθρωποι ξέρουν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, ο Χαρίσιος. Γεια χαρά Γιάννη και στην παρέα. Έχω την εντύπωση γνώστες όπως ο Ντάντεκ, Δαμναμενεύς, μπορούν να δώσουν ερεθίσματα. Όλη η ιστορία είναι στις πρώτες 3 βαθμίδες του σχολικού συστήματος και η προκατάληψη είναι μεγάλη. Ενώ θα ήθελα να πω θερμή καλησπέρα στον Βαγγέλη τον Μαγαρίτη, τον Σάββατο Σταμπουλίδη, τον Χαρίσιο που πριν από λίγο μας έγραψε σχόλιο, τον Μπουτσούρη, τον Σάκη Σμί, τον Ιωάννη τον Κουφιδάκη, τον Στυλιανό Κάπα, τον Χρήστο Αντωνίου, τον Μπίλη Σταμάτη, τον Γεώργιο που μας γράφει από την Νιρεμβέργη 1969, την Ρούλα Πιστιόλη, την Αναστασία Ελευθεριάδου, την Μαρία Σουρή, Καλομήρα Παπαϊσιδόρου, νομίζω που την βλέπω πρώτη φορά γιατί το λέει κιόλας ότι είναι καινούργια στην παρέα. Καλησπέρα. Ο Νικ λέει γίνεται να επιστρέψουμε στις ρίζες μας. Εγώ το αμφιβάλλω και όποιος το καταφέρει θα είναι, Νικ, πιστεύω πάρα πολύ μεμονωμένο. Γεωργία, και πρέπει να πέσουν πολλά χρήματα πάνω σε αυτόν τον έναν που θα το κάνει. Γεωργία Ρουσκάκη, η Λίτσα Ιβλάχου, η οποία δεν χάνει επεισόδιο, ξανασυνδέθηκε. Ο Σοκράτης ο Κάτσι, γεια σου Σοκράτη μου. Ο Διονύσιος Χάτζης Σταμάτης, ο Κίμων Ορφανίδης, ο Άμον Ζεύς, ο Μάνος, ο Ζήνωνας. Νομίζω αυτοί είναι μέχρι στιγμής όσοι είδα να έχουν συνδεθεί. Λοιπόν, τώρα μπήκανε και άλλοι. Μπήκε και ο Αρβανής ο Χρήστος. Γεια σου Χρήστο μου, και ο Ποσειδώνιος Βελεροφών. Παιδιά, είναι η δεύτερη εκπομπή σήμερα. Έκανα μια εκπομπή πριν από λίγο με τον Μητροπολίτη από το Κίτιο, από την Κύπρο, και μόλις τελείωσα ήθελα στο καπάκι να κάνω μια δεύτερη, και αυτό γιατί μου είχε κάτσει εδώ στο λαιμό η ανάρτηση που σας έδειξα πιο πριν, όχι με την κακή έννοια, όσο η ανάρτηση είναι αυτή εδώ, για όσους δεν την έχουν δει. Να δω λίγο αν μπορώ. Δεν μπορώ να τη βάλω δεξιά. Να τη βάλω δεξιά. Κοίτα τώρα θα κάνω. Ωραία, θετικέ. Κάτσε λίγο. Να φαίνομαι κι εγώ, καταλαβες. Φαίνεται από πίσω το παλιό το βίντεο. Λοιπόν, κάτσε να το κάνουμε κάπως έτσι. Λοιπόν. Και live stream, και live stream όλα μαζί. Άρα θετική. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, εντάξει, τόσο παλεύετε. Λοιπόν, αυτή είναι, παιδιά, η ανάρτηση για όσους μπήκανε μόλις τώρα και δεν την έχουν παρακολουθήσει. Καλησπέρα και στη Μαρία την Καληνικίδου και την Ρούλα την Καγκάρα και τον Δημήτρη. Παιδιά, σήμερα η εκπομπή είναι λίγο πιο χαλαρή. Γεια σου Ιωάννα μου. Είναι πιο χαλαρή από τις υπόλοιπες και ευτυχώς, γιατί συνήθως με έχετε συνηθίσει και με έχω συνηθίσει πλέον πάρα πολύ αγχωτικά να βγαίνω, να πρέπει να μιλήσω. Έχω script, έχω συγκεκριμένο πράγμα το οποίο πρέπει να βγω, να το πω. Έχω 8 λεπτά, 9 λεπτά, 10 λεπτά. Βγες, πες τα. Και πνίγομαι συνήθως, διότι δεν μπορώ να έχω την αλληλεπίδραση με το κοινό. Και αυτό με στεναχωρεί. Λοιπόν, τώρα, κάτι τελευταίο. Πριν προχωρήσουμε, που με απασχολεί, ο τρόπος διδασκαλίας
της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Μιλούσα με τον Διονύση, έναν φίλο από το Facebook. Δεν θέλω να πω και το επώνυμό του. Και μου λέει ότι είχε 20 στα αρχεία, 19 και 20. Έτσι, του άρεσαν πάρα πολύ. Ωραία. Εγώ ήμουν σκράπας, εγώ ήμουν 0 στα αρχαία ελληνικά. Λοιπόν, και του λέω, συμφωνείς με τον τρόπο διδασκαλίας? Και μου λέει όχι. Γιατί? Γιατί έπρεπε, επειδή ακριβώς είναι αρχαία ελληνικά και επειδή είναι μια πάρα πολύ πλούσια γλώσσα, τα αρχαία ελληνικά, λοιπόν, θα μπορούσαν να το κάνουν αυτοί που είναι στο Υπουργείο λίγο πιο διασκεδαστικό, ρε παιδιά. Και αλίμονο, ζούμε στο 2023 με τεχνολογία, με ένα σωρό πράγματα. Γιατί δεν το κάνετε λίγο πιο παιχνιδιάρικο, λίγο πιο διασκεδαστικό, να μπορεί ο άλλος να το γουστάρει, ρε φίλε, το μάθημα. Βρείτε τρόπο. Υπάρχουν πάρα πολλοί εκπαιδευτές, ξέρετε, οι οποίοι το έχουν καταφέρει αυτό, βέβαια πάντοτε ιδιωτικά, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μην γελάτε, ρε. Λοιπόν, ναι, το έχουν καταφέρει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτοί οι άνθρωποι. Αλλά αυτά τα παιδιά είναι μεμονωμένες περιπτώσεις γονέων οι οποίοι κάθονται και τα στάζουν πάνω στο παιδί τους τα λεφτά. Και επειδή πριν από λίγο κάποιος είπε ότι όχι πριν από λίγο σχολίασα κάποιον που είπε ότι τα ελληνικά, τι θα μας κάναν τα ελληνικά? Βλέπετε τι έκαναν στους Ισραηλινούς τα εβραϊκά? Λέει ο άλλος, σιγά το πράγμα. Η γλώσσα. Το ίδιο είναι μια γλώσσα που έχει, ας πούμε, 30.000 λέξεις και το ίδιο είναι μια γλώσσα που έχει 5 εκατομμύρια. Μην πάμε μακριά με τους λεκτικούς τύπους. Έτσι, δεν χρειάζεται. Διότι με τους λεκτικούς τύπους και με τους χρόνους που έχει η ελληνική γλώσσα είναι εκατομμύρια λέξεις. Το ξέρουμε αυτό. Το ξέρουμε και είναι σίγουρο. Διότι εύπλαστη γλώσσα, πάρα πολλά ρήματα, πάρα πολλοί χρόνοι, όχι απαρέμφατο, όχι μετοχή, όχι ευκτική, όχι προστακτική. Φαντάζεστε, να μην μιλήσουμε και για τους χρόνους, έτσι, ενεστώτας, παρατατικός, τους θυμάστε, αόριστος, στιγμιαίος μέλλοντας, συντελεσμένος μέλλοντας, εξακολουθητικός μέλλοντας, παρακείμενος, υπερσυντέλικος. Όλα αυτά δεν γίνεται να τα μάθει κάποιος το 2023 έτσι εύκολα. Είναι πάρα πολλά. Και από την άλλη είναι όπλο. Το έχουμε πει. Είναι εγκεφαλικό όπλο. Όποιος καταφέρει και μάθει αρχαία ελληνικά, όποιος βασικά καταφέρει και κάνει αυτό το εγχείρημα, γεια σου Ρένα Γεωργίου, καλησπέρα. Όποιος λοιπόν καταφέρει και το κάνει αυτό πράξη, δημιουργήσει δηλαδή για τους νεοέλληνες ένα εγχειρίδιο εκμάθησης αρχαίων ελληνικών, αυτός θα είναι ο άνθρωπος που θα φέρει επανάσταση στη σύγχρονη Ελλάδα. Μπορεί κάποιος να το κάνει αυτό? Υπάρχει κάποιος που να μπορεί να το προσφέρει αυτό το όπλο στα παιδιά του σήμερα? Πώς είναι δυνατόν οι άλλοι να διδάσκονταν καθαρεύουσα όταν ήταν οι περισσότεροι τότε αγράμματοι? Επειδή ήταν, λέει, καθομιλουμένοι. Και ήταν αγράμματοι οι άνθρωποι. Πώς έμαθαν γράμματα? Οπότε είναι και ζήτημα βούλησης. Για να μην υπάρξουν λοιπόν τέτοια εξώφυλλα, ξανά, κάτσε, ανάποδα το δείχνω, εκεί είναι, εκεί, και λίγο πιο πάνω, εκεί. Λοιπόν,
πλάκανο. Σαν και αυτό, όπου λείπει ένα νι από την λέξη κανέναν, εντάξει, βοήθεια από κανέναν και το σου παίρνουν είναι με αλφαγιώτα. Λοιπόν, για να μην υπάρχουν τέτοια ευτράπελα, θα πρέπει, γεια σου Τόμι από την Αλβανία, γεια σου φίλε, και γεια σου και Elzians94, καλησπέρα παιδιά, στοιχητατού, το διάβασα καλά, το διάβασα καλά. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Για να μην υπάρχουν τέτοια ευτράπελα, θα πρέπει οπωσδήποτε να ανέβει το επίπεδο της Ελλάδας. Και το επίπεδο αυτή τη στιγμή των Ελλήνων είναι, το έχω πει και σε προηγούμενα επεισόδια, απίπεδο. Και το δικό μου. Και εγώ μαζί. Και εγώ μαζί, να ξέρετε. Γιατί κάθε φορά που ανοίγω, πού είναι, έχω εδώ κανέναν Αριστοτέλη. Λοιπόν, Hesiod. Κάθε φορά που τους ανοίγω, έτσι, να διαβάσουμε, ας πούμε, ένα απόσπασμα, πώς μιλούσαν το 800-700 π.Χ. Δεν έχει μεγάλη διαφορά με το σήμερα. Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Έχει λίγη. Υβριστής πελής και ατάσθαλος, ο βρυμοεργός, τους τελέσας η αολκών αφήκετο, πολλά μογίσας, ο κοίης επινιός άγων ελικόπιδα κούριν εσονίδης και μην θαλερίν ποιήσατε άκητην. Κερί ηγέ δμηθήσα υπό η ίσονη ποιμένη λαών μη διοντέ και πέδα τον ούρεσιν έτρεφε χείρον φιλιρίδης. Μεγάλου δε διός νόος εξετελείτο. Αυτάρ νηρίος κούρε, αυτάρ ξέρετε πολλοί λένε ότι είναι το after, των Άγγλων. Αυτάρ νηρίος κούρε αλίοι ο γέροντος, η τιμέν φόκον ψαμάθητε και δια θεάων εακού εν φιλότητη, δια χρυσέιν Αφροδίτην πηλέει δε δμηθήσα θεά, θέτης αργυρόπεζα, γίνα τα χιλία ρηξίνορα θυμολέοντα. Λοιπόν, ούτε είναι ακαταλαβίστικο, έτσι, πάνω κάτω καταλαβαίνεις τι λέει, αλλά ούτε είναι και εύκολο. Ούτε είναι και εύκολο. Και αυτό διότι θα πρέπει να βάλεις κάτω τον ποπό σου, να διαβάσεις και να μάθεις πρώτα άγνωστες ελληνικές αρχαίες λέξεις. Γιατί πολλοί με ρώτησαν πώς γίνεται. Πρώτα λοιπόν μαθαίνεις αρχαίες ελληνικές λέξεις και μετά, αν μπορείς, την μεταγραφή τους στα ελληνικά. Αυτό μπορεί να γίνει και με κάποιες κάρτες, όπου στην μία πλευρά γράφεις το αρχαίο ελληνικό και στην άλλη πλευρά γράφεις το νέο ελληνικό. Όπως ακριβώς κάνεις με μια ξένη γλώσσα. Προσβολή. Τα αρχαία ελληνικά δεν είναι ξένη γλώσσα. Α, ναι, δεν είναι. Τότε λοιπόν γιατί λέμε μετάφραση στα ελληνικά? Τα αρχαία ελληνικά δεν είναι ξένη γλώσσα. Τότε τον Ησίωδο γιατί τον μεταφράζουμε? Εντάξει, μετάφραση, μεταγραφή. Εγώ δεν παίζω με ξέρετε, έτσι. Δεν παίζω με τις λέξεις. Με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Τώρα, για ποιο λόγο θα έχει σημασία? Το είπαμε και στην αρχή του βίντεο. Για ποιο λόγο θα είχε σημασία να μπορεί ο εγκέφαλός σου να χρησιμοποιεί περισσότερες λέξεις? Γεια σου Αλέξανδρε Παπά. Για ποιο λόγο λοιπόν θα είχε σημασία ο εγκέφαλός σου να χρησιμοποιεί περισσότερες λέξεις? Μα είναι πάρα πολύ απλό. Όσο περισσότερες λέξεις χρησιμοποιεί ο εγκέφαλός σου, τόσο καλύτερη κατανόηση έχεις του περιβάλλοντα χώρου σου. Ναι, αυτό είναι. Πρακτικά αυτό τι σημαίνει? Ότι αισθάνεσαι καλύτερα τον περίγυρό σου μόνο? Όχι. Και τον εσωτερικό σου κόσμο τον αισθάνεσαι καλύτερα μόνο? Όχι. Και καλύτερη κατανόηση έχεις του τι διαβάζεις. Άρα φέρνεις καλύτερους βαθμούς. Άρα αποδίδεις καλύτερα όταν κάνεις πνευματική εργασία. Για αυτούς λοιπόν οι οποίοι δουλεύουν σε γραφεία, εννοείται πως τα αρχαία ελληνικά είναι must.
πρέπον να τα μάθουν. Για κάποιον ο οποίος δουλεύει οικοδόμος, μπορεί να μην είναι σημαντικό το να ξέρει τα αρχαία ελληνικά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα του κάνει καλό στην προσωπική του τη ζωή. Καλησπέρα και στην Ηλιάνα μας που συνδέθηκε μετά από πόσες ημέρες. Χαιρόμαστε, Ηλιάνα, που τα κατάφερες και είσαι πάλι μαζί μας. Λοιπόν, καλησπέρα στην Καλαμάτα. Εντάξει, λοιπόν, όλα αυτά δεν θα έπρεπε κανονικά να σας τα λέω εγώ. Σε μια προοδευτική χώρα, σε μια καλύτερη χώρα, θα έπρεπε να υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που να σας τα λένε και να σας μεταφέρουν τις γνώσεις που θα πάρετε. Γιατί εγώ έκατσα και διάβασα 2-3 βιβλία. Κι όμως τα αρχαία ελληνικά, αν διαβάσετε το βιβλίο που λέγεται «Η εκδίκηση των τόνων», έτσι λέγεται, «Η εκδίκηση των τόνων», θα διαπιστώσετε ότι σε σύγκριση με την σύγχρονη νέα ελληνική γλώσσα παρουσιάζει 17 από τα 20 σοβαρότερα πλεονεκτήματα. Επαναλαμβάνω, τα αρχαία ελληνικά σε σύγκριση με την νέα ελληνική γλώσσα σε 20 τομείς υπερτερούν στους 17. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ το βιβλίο. Τα αποτελέσματα υπάρχουν. Έχουν γίνει έρευνες πάνω σε μικρά παιδιά. Πώς ανταποκρίνεται ο εγκέφαλός τους μετά την εκμάθηση αρχαίων ελληνικών. Από εκεί και πέρα τα σχόλια τα αφήνω σε εσάς όλους οι οποίοι παρακολουθείτε αυτήν τη στιγμή την εκπομπή. Να είστε καλά. Εύχομαι όπως πάντα καλά μυαλά σε όλους. Κάντε like αν σας άρεσε η σημερινή η εκπομπή. Εγγραφή φυσικά όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Και πάνω στο hashtag θετικός, αν πατήσετε, μεταφέρεστε σε μια άλλη σελίδα όπου υπάρχουν όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης που πιστεύω ότι θα σας αρέσουν πάρα πολύ. Αυτά από μένα, παιδιά. Καλή ξεκούραση, καλή συνέχεια. Τα λέμε κατά 99% αύριο το βράδυ στις 22:30. Καληνύχτα.